Να θυμίσω ότι πριν από μερικούς μήνες ο Δήμος Ναυπλιαίων παρέγραψε 9 εκατομμύρια ανείσπρακτα έσοδα. Δηλαδή 9 εκατομμύρια έσοδα τα οποία δεν ζήτησε να εισπράξει. Στην πρώτη σειρά της εκτέλεσης του προϋπολογισμού, δεν είναι προϋπολογισμός, είναι εκτέλεση προϋπολογισμού. Αυτά είναι πραγματικά νούμερα. Βλέπουμε ότι έχουμε βεβαιωθέντα τακτικά έσοδα 9.724.000 και έχουμε εισπραχθέντα έσοδα 9.672.000. Δηλαδή ποσοστό ίσπραξης των βεβαιωθέντων εσόδων 99,46%. Αυτό είναι μία ένδειξη γενικά της αλλαγής της κουλτούρας του Δήμου Ναυπλιαίων αυτούς τους πολύ λίγους μήνες, ότι πλέον δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία στα έσοδα, γιατί όταν θα έχουμε έσοδα θα έχουμε και δυνατότητα να ξοδεύουμε. Και στο δεύτερο, στο δυνατότητα να ξοδεύουμε, πάμε σε ένα άλλο επίσης πολύ απλοϊκό νούμερο, όπου βλέπουμε ότι στα έξοδά μας έχουμε τιμολογηθέντα έξοδα 11 εκατομμύρια και πληρωθέντα έξοδα 8,5. Δηλαδή έχουμε ένα δείκτη πληρωμών με πραγματικά χρήματα περίπου στο 80% μέσα στο έτος, χωρίς να έχουμε πάρει το δάνειο ακόμη. Αυτά είναι μέχρι 30 πράγμα το οποίο σημαίνει ότι από τη μία πλευρά εισπράττουμε σε ποσοστό 99% και από την άλλη πλευρά, χωρίς καν να έχουμε πάρει το δάνειο, εξοφλούμε τις οφειλές μας σε ποσό 80%. Αυτό δείχνει γενικά την αλλαγή της πολιτικής και της οικονομικής αντιμετώπισης στο Δήμο. Εμείς σαν παράταξη, και να πω και στον κύριο Καράπαυλο αυτό που είχαμε πιστέψει στις δυνατότητές σας. Μπράβο. Και γι' αυτό είχαμε πει να πάρουμε μικρότερο δάνειο. Πιθανόν δεν είχατε πιστέψει εσείς, αλλά τώρα επιβεβαιωνόμαστε. Λοιπόν, το λόγο έχει ο Χρόνης. Κλείδωσα τραπεζικούς λογαριασμούς φίλων μου. Έτσι. Χωρίς να μας απασχολεί καθόλου το πολιτικό κόστος. Θέλω να πω το εξής, ότι η οικονομική μεταρρύθμιση, για να κάνει κάποιος μια οικονομική εξυγίανση, είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και η εκτροπή της είναι κάτι πάρα πολύ γρήγορο και απλό. Οπότε μην έχουμε στο νου μας τώρα ότι το έχουμε γυρίσει, παιδιά, πάει σχετικά καλά, φύγαμε να αρχίσουμε να ξοδεύουμε. Δεν θα συμβεί. Έτσι, οπότε θα πρέπει να συνεχίσουμε να είμαστε σφιχτοί, ταπεινοί, να προσπαθούμε να είμαστε στις απαιτήσεις μας λογικοί, για να μπορούμε να είμαστε διατηρήσιμοι σε αυτό που μέχρι τώρα έχουμε καταφέρει. Αυτή είναι η δικιά μου παρέμβαση.